είναι το μηχάνημα. Θα δοκιμάσουμε μια νέα εκδοχή. Παίρνω μια παροχή ρεύματος από το πίνακα. Έχω βάλει αμπερόμετρο εδώ για να μετρήσουμε τα αμπέρ στην είσοδο. Δείξε εδώ. Περνάω τη μια φάση μέσα από το αμπερόμετρο. Δείξε εδώ πιο μακριά. Και εδώ τη βάζουμε στο driver. 3 L1, L2. Οι γραμμές πάνε στο μοτέρ κατευθείαν. Δείξε εδώ το μοτεράκι. Λοιπόν, εδώ την έξοδο από τη γεννήτρια. Δείξε λίγο τα στοιχεία εδώ. 27, 380 βολτ, 27,1 αμπέρ. 27,1 αμπέρ είναι στο full load της γεννήτριας. Τώρα για να καταστήσουμε το full load έχω βάλει φορτία διάφορα. Πινίο, μοτέρ. Έχω συνδέσει άλλο μετασχηματιστή. Έχω βάλει εδώ φάση και φάση την ηλεκτροκόλληση για να μπορώ να σηκώσω ένα φορτίο 27 αμπέρ. Θα δείτε που αυτό το σύστημα καταναλώνει τη μισή παραγωγή. Δηλαδή αν πάρουμε 27 αμπέρ από την είσοδο, εδώ, από την έξοδο, εδώ η είσοδος θα γράψει το μισό, 13,5 αμπέρ. Λοιπόν, το βάζω μπρος σιγά σιγά με αυτό το driver, γιατί χρειάζεται να δώσουμε ρεύμα από το πίνακα. Φορτώνει το driver, το βάζουμε μπρος σιγά σιγά από εδώ και βλέπουμε. Δείξε λίγο. Εδώ ξεκινάει με λίγες στροφές, γι' αυτό τα VFD driver βοηθάνε, γιατί δεν καταναλώνουν πολλά αμπέρ. Δείξε λίγο το μηχάνημα που δουλεύει. Παράλληλα γεννήτρια, στέλνει ρεύμα εδώ. Αυτό είναι τα φορτία μας όλα. Λοιπόν, αυτό είναι η είσοδος. Η είσοδος εδώ. Ανεβάζουμε λίγο τις στροφές. Η είσοδος ανεβαίνει ελάχιστα. Δείξε και λίγο την έξοδο που έχω φτάσει στα αμπέρ. Αυτή είναι η έξοδος. Ανεβάζουμε τις στροφές για να πάρουμε τα hertz όλα. Η είσοδος, έξοδος, δείξε έξοδος εκεί. Ανεβάζω, θα δώσω όλες τις στροφές της γεννήτρια. Δείξε λίγο το μηχάνημα. Δείξε εδώ τα αμπέρ. Τώρα εδώ θα δείτε ότι έχουμε το full load, έχουμε 27 αμπέρ. 27 αμπέρ, δείξε τα βόλτ εδώ, 370 βόλτ, 480 βόλτ. Είσοδο 14 αμπέρ. Αυτή είναι η είσοδος, 14 αμπέρ. Δείξε τα φορτία εδώ όλα. Όλα δουλεύουν. Αυτό είναι το full load, αγαπητοί φίλοι. Η γεννήτρια δουλεύει στο full με τη μισή κατανάλωση. Η κατανάλωση είναι 14 αμπέρ. Okay. Αυτό το σύστημα το κάνουν τα αντίβαρα που φέρνουν μια ροπή, το λεγόμενο torch που το λένε αγγλικά, και αυτή η ροπή βοηθάει να έχουμε τη μισή κατανάλωση. Γεια σας. Δείξε λίγο για τέλος.